You guys need to be careful where you park because, like, this peacock. Well, let's just say, yeah. Like, this happened in a farm, so, like, if you go to a farm, just look around, just in case you see any peacocks. Because I don't think this is happening about Άμα αν αυτό το κάνει, πάει τα μάξι. Κάτσε να το δούμε. Μπορεί να είδε εμάς τώρα. Και να λέει κάτσε αυτή μη γυαλίζει περισσότερο. Και άλλο παγώνεται. Είναι ένα δεξιά και άλλο αριστερά. Τώρα βλέπει και από αυτή την πλευρά της εμάς. Αυτό το έκανε. Εντάξει, δεν είναι καλά το παγόνι. Μα, βλέπετε αυτό το τηλέφωνο. Αυτό τον έκανε. Θα φύγουμε. Oh my god. Πρέπει να ανέβει και Θα σε διαλύσει.